το εσπεσμένο αυτής της διοργάνωσης, της εκδήλωσης, δεν μας επέτρεψε να καλέσουμε όπως θα θέλαμε όλους τους παράγοντες που θα μπορούσαν να εμπλέκονται σε μια τέτοια συζήτηση. Τελευταία στιγμή ενημερώσαμε τον Δήμαρχο προφορικά, τελευταία στιγμή προσπαθήσαμε να ενημερώσουμε τον Μητροπολίτη και τον Έπαρχο. Η απουσία τους από τη στιγμή που δεν υπήρχε πρόσκληση είναι δικαιολογημένη προφανώς. Θα επιφυλασσόμαστε όμως να κάνουμε μια πιο καλά οργανωμένη εκδήλωση σε 2 περίπου εβδομάδες με συμμετοχή θεσμικών παραγόντων, όπου θα φροντίσουμε να είναι προσκαλεσμένοι όλοι όσοι μπορούν να είναι και θα έχουν λόγο σε αυτή την εκδήλωση. Να προχωρήσουμε λοιπόν με βάση το πρόγραμμα της σημερινής εκδήλωσης, να κάνουμε μια σύντομη παρουσίαση εκ μέρους της Αλληλεγγύης ΦΟΣ και στη συνέχεια να δώσω το λόγο στο Σκέφο, εκτός αν θέλει να πει 2 λόγια στην αρχή. Λοιπόν, η Αλληλεγγύη ΦΟΣ από 16 Οκτωβρίου είναι πλέον ένα επίσημο μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα σωματείο, ενώ από την 1η Νοεμβρίου έχει εκλεγμένο διοικητικό συμβούλιο. Να επισημάνω ακόμα μια φορά, δεν είμαστε μη κυβερνητική οργάνωση, δεν χρηματοδοτούμαστε ούτε από την ελληνική κυβέρνηση, ούτε από καμία άλλη κυβέρνηση, ούτε έχουμε πάρει κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα δε μέλη μας δεν αμείβονται και δεν μισθοδοτούνται με κανένα τρόπο. Τα λέμε αυτά γιατί υπάρχει μια προσπάθεια συκοφάντησης της εθελοντικής προσφοράς και νομίζουμε ότι όποτε μας δίνεται η δυνατότητα, εμείς θα πρέπει να ακυρώνουμε κάθε τέτοια προσπάθεια που γίνεται. Υπάρχουν και άλλες προσπάθειες συκοφάντησης, δεν θα σταθούμε σε αυτές αυτή τη στιγμή. Όταν προκύψει θέμα και ερώτημα σχετικό θα αναφερθούμε. Αφορμή λοιπόν για τη δημιουργία της ομάδας αυτής, στην αρχή αποτέλεσε η φωτιά στην αυλή του Κάπτεν Ηλίας, στο ξενοδοχείο, για όσους δεν γνωρίζουν, όπου διέμεναν, ένα παλιό ξενοδοχείο που διέμεναν οι πρόσφυγες και μετανάστες. Η φωτιά αυτή μπήκε στις 25 Μαΐου και κατά την οποία κινδύνευσαν ανθρώπινες ζωές και τα παρακείμενα σπίτια. Μας είπαν τότε ότι η φωτιά ξεκίνησε από εστία για το μαγείρεμα φαγητού και αυτό ήταν και το τελικό πόρισμα από την πυροσβεστική υπηρεσία. Αναρωτηθήκαμε τότε για ποιο λόγο δεν είχαν φαγητό και αν αυτό ήταν επιτρεπτό εκ μέρους των επισήμων αρχών του ελληνικού κράτους και βέβαια το Δήμο. Ανατρέξαμε στο Σύνταγμα λοιπόν να βρούμε αυτά που είχαμε υπόψη μας, αλλά τα αναφέρω τώρα έτσι όπως αναγράφονται στο Σύνταγμα, στο άρθρο 2 του Συντάγματος, στο δεύτερο άρθρο, στην πρώτη παράγραφο, ο σεβασμός και η προστασία της αξίας του ανθρώπου αποτελούν την πρωταρχική υποχρέωση της πολιτείας. Και στο άρθρο 5, στην παράγραφο 2, λέει: όλοι όσοι βρίσκονται στην ελληνική επικράτεια απολαμβάνουν την απόλυτη προστασία της ζωής, της τιμής και της ελευθερίας τους, χωρίς διάκριση εθνικότητας, φυλής, γλώσσας και θρησκευτικών ή πολιτικών πεποιθήσεων. Πάνω σε αυτούς τους άξονες λοιπόν κινηθήκαμε κι εμείς, κινήθηκε η δική μας η δράση, γνωρίζοντας καλά ότι η εξασφάλιση των κατάλληλων συνθηκών διαβίωσης των προσφύγων και των μεταναστών, αποτελεί κατά κύριο λόγο υποχρέωση του καθενός μας απέναντι στο σεβασμό κάθε ανθρώπινης ύπαρξης και την αξία της ανθρώπινης ζωής. Παράλληλα όμως, θωρακίζει ηθικά και τη δική μας κοινωνία, αλλά τη θωρακίζει και απέναντι σε μια σειρά κοινωνικών και οικονομικών προβλημάτων που μπορούν να προκύψουν. Είναι θέματα στα οποία έχουμε αναφερθεί κατά επανάληψη μέσα από τις ανακοινώσεις και τα δελτία τύπου, αλλά και στο πλαίσιο των συσκέψεων με τους επισήμους φορείς. Θεωρούμε ότι σε πολλές περιπτώσεις υπήρξε και υπάρχει παραβίαση των ανθρώπινων δικαιωμάτων εδώ στο νησί.
Δεν αναφερόμαστε μόνο βέβαια σε στάση συγκεκριμένων και μεμονωμένων ατόμων, που έτσι κι αλλιώς είναι καταδικαστές από τη συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών της χώρας. Αναφερόμαστε σε θεσμικούς παράγοντες, εκείνους που έχουν την αρμοδιότητα να τα προστατεύσουν. Αναφερόμαστε στην έλλειψη μέριμνας για την ικανοποίηση αυτών των βασικών αναγκών από πλευράς των θεσμικών παραγόντων που έχουν αυτή την αρμοδιότητα. Βρισκόμαστε λοιπόν μπροστά σε μια ανθρωπιστική κρίση που θέλει ανθρώπους να μετακινούνται, μεγάλες ομάδες ανθρώπων να μετακινούνται από τη μια ήπειρο στην άλλη. Διλήμματα του τύπου φύλαξη των συνόρων έχουν απαντηθεί ήδη, ακόμα και απέναντι σε εκείνους οι οποίοι ήταν αρχικά δύσπιστοι, αλλά και διαστόματος του πιο επισήμου, όπως είναι ο Υπουργός Άμυνας, κατά την διέλευση του εδαφικού διατύπωσε με σαφήνεια ότι δεν μπορεί η Ελλάδα να μιλάει για φύλαξη συνόρων, γιατί αυτό βρίσκεται, θα έχει ως αποτέλεσμα οδυνηρό απέναντι στις ανθρώπινες ζωές. Μιλάμε λοιπόν για μια ανθρωπιστική κρίση στην οποία η ΚΟΣ έχει εμπλακεί με τον τρόπο αυτό λόγω της γεωγραφικής της θέσης. Προσπαθήσαμε να εντάξουμε όσους αντιδρούσαν στις δικές μας τις δράσεις ή αδιαφορούσαν μπροστά στο ανθρώπινο δράμα, λέγοντας ότι το πέρασμα από το νησί μας, το πέρασμα των ανθρώπων αυτών από το νησί μας, έπρεπε να φροντίσουμε να είναι όσο πιο ανώδυνο γίνεται για αυτούς και για την πόλη μας. Επειδή οι άνθρωποι δεν μπορούν να εξαφανιστούν, η δράση μας πρέπει να είναι τέτοια που να ελαχιστοποιεί τις όποιες αρνητικές επιδράσεις. Αυτό ήταν και νομίζουμε ότι εξακολουθεί να παραμένει ζητούμενο. Στο πλαίσιο αυτό είχαμε τη δική μας δράση και όλο αυτό το διάστημα αναζητήσαμε λύσεις σε 3 άξονες. Κατά πρώτον, αναπροσαρμογή, που νομίζουμε ότι είναι το τελικό ζητούμενο, αναπροσαρμογή της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας, με όλες εκείνες τις παραμέτρους και προβλέψεις που θα πρέπει να προβλέπονται για να μην μπαίνουν σε κίνδυνο οι ανθρώπινες ζωές. Αδυνατούμε να κατανοήσουμε το πώς ανεπίσημα δεχόμαστε την καθημερινή διέλευση από τα απέναντι παράλια στο νησί μας με τη διακινδύνευση των ανθρώπινων ζώων και δεν μπορούμε να δεχτούμε μια κανονικοποίηση σε αυτή τη μετάβαση που να εκμηδενίζει τέτοιους κινδύνους. Κατά δεύτερο λόγο, επίσημη κυβερνητική λύση ζητήσαμε με χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν αυτό που εξ αρχής έμπαινε στο τραπέζι για τη δημιουργία ενός κέντρου υποδοχής. Σε αυτό το θέμα θα έπρεπε να υπάρχει εδώ όλο αυτό το διάστημα μια επίσημη από κυβερνητικής πλευράς ενημέρωση, πράγμα που δεν έχει συμβεί μέχρι σήμερα. Θα επιδιώξουμε να υπάρχει στην συζήτηση και στην εκδήλωση που θα οργανώσουμε για την επόμενη φορά, έτσι όπως προανέφερα. Τρίτος άξονας είναι η προσωρινή μέχρι την οριστική τακτοποίηση του θέματος της υποδοχής των προσφύγων και μεταναστών, ώστε να μην υποφέρουν και να μην εξευτελίζεται η ανθρώπινη ύπαρξη όσο διάστημα μένουν αυτοί οι άνθρωποι στο νησί μας. Η εικόνα που εκπέμπει η ΚΟΣ και αντιπροσωπεύει όχι μόνο τη Δημοτική Αρχή, αλλά την τοπική κοινωνία, θα πρέπει να είναι μια εικόνα αλληλεγγύης και όχι αδιαφορίας ή απραξίας και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι εικόνα μίσους. Ευχαριστώ πολύ. Θα ακολουθήσει η προβολή